Προχωράμε τώρα στο βίντεο νούμερο 2, να δούμε μερικές ενδιαφέρουσες λεπτομέρειες πάνω στο βασικό μας βίντεο νούμερο 1, το οποίο διαπραγματεύτηκε τα βασικά σημεία της ισορροπίας ενός σημείου στον κατακόρυφο άξονα όταν αυτό κουμπάει σε ένα στέρεο δάπεδο. Έχουμε λοιπόν τις δυνάμεις πάνω στο σώμα, γη στο σώμα, αυτή εδώ πέρα η δύναμη, την δύναμη η οποία είναι ίση κατά μέτρο με την όμως που ασκείται στο σημείο Β πάνω στο δάπεδο, είναι η δύναμη Α σώμα στο δάπεδο, και η αντίδραση της Α είναι λοιπόν η νη, η οποία είναι δάπεδο στο σώμα, είναι αυτές όλες το ίδιο μέτρο. Και προφανώς εδώ πέρα το σώμα ισορροπεί, γιατί έχουμε δύο δυνάμεις πάνω του, η W και η νη, οι οποίες και οι δύο ασκούνται στο σώμα και οι οποίες είναι ίσες και αντίθετες. Και τέλος έχουμε τη δύναμη W τόνου στο κέντρο της γης, η οποία είναι η δύναμη της αντίδρασης. Στην W είναι η δύναμη την οποία ασκεί το σώμα στη γη, προσπαθώντας να την έλξει προς το μέρος του, με την ίδια λογική που η γη τραβάει το σώμα προς το μέρος της, έτσι προς τα κάτω, αυτή προς τα πάνω. Και τελικά είχαμε πει εν συντομία και στο μάθημα ότι ουσιαστικά αυτό που εμείς παρατηρούμε είναι αυτήν ίσης δύναμης αποτέλεσμα. Γιατί δηλαδή, γιατί έχουμε δύο ίσες δυνάμεις, προσέξτε κατά μέτρο, αλλά η μία ασκείται στο σώμα, η άλλη ασκείται στη γη. Εφόσον το σώμα λοιπόν έχει τόσες πάρα πολλές φορές μάζα πιο μικρή από τη γη, είναι προφανώς από το δεύτερο νόμο του Νεύτωνα ότι και ο ρυθμός αλλαγής ταχύτητας, η οποία θα επιτευχθεί εδώ πέρα, θα είναι άλλες τόσες και τα λοιπά παραπάνω φορές πιο μεγάλη από την αλλαγή που θα δούμε στην ταχύτητα της γης. Επομένως πρακτικά η γη μένει ακίνητη εκεί που είναι, ενώ βέβαια το σώμα, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά όλοι μας, έτσι γκρέμο τσακίζεται προς τα κάτω. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε μια επιπλέον λεπτομέρεια. Έστω λοιπόν εδώ πέρα ότι αντί εμείς να έχουμε απλώς ακουμπήσει το σώμα και πάνω στο δάπεδο, κάνουμε το εξής. Πηγαίνουμε λοιπόν με το χέρι μας, το χέρι μας, και ασκούμε μία δύναμη, την DAF, η οποία είναι χέρι στο σώμα. Είναι λοιπόν αυτή εδώ η δύναμη, η οποία θα την πάρω τώρα και θα την βάλω να ασκηθεί πάνω στο σώμα προς τα πάνω. Κανονίζω εγώ αυτή τώρα εδώ η δύναμη να είναι μία δύναμη η οποία να είναι κατά μέτρο πιο μικρή από την W. Άρα λοιπόν η W είναι πιο μεγάλη από την DAF. Εντάξει. Τι θα έχουμε αμέσως? Θα έχουμε και ένα ζευγάρι αντίδραση. Έτσι. Είπαμε ότι πάντα οι δυνάμεις είναι αναζεύγει. Επομένως μαζί με την DAF κατευθείαν θα δούμε και τη δύναμη ταυτόνος εδώ πέρα, η οποία ποια είναι αυτή η δύναμη? Είναι η δύναμη που θα ασκήσει ποιος τώρα? Το σώμα στο χέρι. Βλέπετε? Αυτή λοιπόν είναι προς τα πάνω, αυτή είναι προς τα κάτω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα με τι γίνεται στο σώμα. Στο σώμα λοιπόν έχουμε δύο δυνάμεις τώρα, την W και την DAF. Και λέμε εμείς οι πονηροί, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την επινόηση που έχουμε κάνει, πιο δηλαδή αυτό το κόλπο με τη συνισταμένη? Μπορούμε αυτές τις δύο να τις αντικαταστήσουμε έτσι με μια υποτιθέμενη άλλη δύναμη που έχει το ίδιο αποτέλεσμα? Βεβαίως και μπορούμε. Ποια θα είναι αυτή η δύναμη? Κοιτάξτε, άμα πάρω εδώ πέρα την δύναμη και τη βάλω εδώ αυτή εδώ τη δύναμη, βλέπετε ότι η συνισταμένη των δύο δυνάμεων είναι αυτή εδώ η δύναμη. Τη βλέπετε? Ωραία. Επομένως ουσιαστικά αυτή εδώ η ιστορία, δηλαδή να έχω το βάρος, να έχω τη δύναμη αυτή προς τα πάνω, είναι ισοδύναμη λοιπόν με την εδώ δεξιά κατάσταση, όπου τι έχω εδώ πέρα? Έχω μία δύναμη, να τη συνισταμένη της TAF και της W, η οποία είναι μία δύναμη φυσικά ίδιας διεύθυνση με τις άλλες δύο δυνάμεις και έχει τη φορά της μεγαλύτερης και μέτρο τη διαφορά των δύο αυτών, όπως είδατε, δυνάμεων. Επομένως αυτή εδώ η κατάσταση είναι ισοδύναμη, αυτή είναι η πραγματικότητα, με μια φανταστική μαθηματική έτσι ισοδύναμη κατάσταση, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα. Δηλαδή έχουμε μια δύναμη, αντί για τη δύναμη αυτή και τη δύναμη αυτή, έχουμε τη δύναμη αυτή εδώ πέρα. Επομένως προσέξτε κάτι τώρα, δεν θα δούμε στο δάπεδο να ασκείται αυτή εδώ η δύναμη Α όπως προηγουμένως, τόσο μεγάλη, διότι το σώμα τώρα προς τα κάτω θα προσπαθήσει να κινηθεί με ποια δύναμη? Με τη συνισταμένη. Αυτή είναι η δύναμη η οποία πραγματικά θα επιχειρήσει να το πάει προς τα κάτω και να το αυξήσει την ταχύτητα. Επομένως το σώμα
θα ασκήσει μία δύναμη στο σημείο Β, αυτή εδώ πέρα την α σώμα στο δάπεδο, η οποία, προσέξτε, είναι αυτή εδώ πέρα. Αυτή εδώ. Την έχω ζωγραφίσει και στις δύο, και στην πραγματικότητα εδώ και στο δικό μας σχεδιασμό με τη συνισταμένη. Εντάξει, δεν θα είναι τόσο μεγάλη αυτή η δύναμη. Αυτή εδώ η α λοιπόν πώς θα είναι? Θα είναι ίση με αυτή τη δύναμη εδώ πέρα. Έτσι, γιατί αυτή εδώ η δύναμη τελικώς ουσιαστικά ασκείται, η συνισταμένη, η οποία φυσικά είναι μειωμένη από σε σχέση με τον W. Άρα λοιπόν η δύναμη α τώρα, καινούργια δύναμη α, είναι ίση κατά μέτρο με τη συνισταμένη της ταφ και της W. Και βεβαίως ποιο θα είναι το αμέσως αποτέλεσμα? Ότι το δάπεδο θα ασκήσει μία αντίδραση η οποία θα είναι πάλι ίση με το α. Και φυσικά δεν θα είναι τώρα πάλι τόσο μεγάλη όπως ήταν πριν το νι, έτσι. Θα είναι ίση κατά μέτρο με το α. Νάτι εδώ πέρα. Νι δάπεδο στο σώμα. Άρα λέτε ότι και πάλι τώρα 1, 2, 3 δυνάμεις είναι ίσες. Δηλαδή ποια δύναμη? Δηλαδή η δύναμη την οποία τελικώς ουσιαστικά έλκεται προς τα κάτω το σώμα, και η οποία φυσικά είναι συνισταμένη, δηλαδή το βάρος ουσιαστικά μείον την ταφ, και φυσικά η δύναμη α και η δύναμη νι, οι οποίες είναι ίσες κατά μέτρο φυσικά με την σίγμα F. Εδώ πέρα θέλω να πω το εξής, προσέξτε κάτι, για να κλείσουμε εδώ πέρα. Οι δυνάμεις οι άλλες, η W τόνος και η ταφ τόνος, δεν αλλάζουν. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι επειδή εγώ τώρα βάζω μία δύναμη ταφ στο σώμα και έτσι επομένως ουσιαστικά τι κάνω? Σε ένα βαθμό μειώνω, να το πω έτσι, την επίδραση του βάρους, έτσι, και τελικά από W έχουμε μια δύναμη σίγμα F ταφ W να είναι η δύναμη η οποία ασκείται πρακτικά προς τα κάτω στο σώμα. Δεν σημαίνει αυτό ότι εγώ έμεσα μπορώ να αλλάξω την ταφ τόνος ή την W τόνος. Το βάρος είναι αυτό που είναι, το βάρος δεν άλλαξε, ούτε φυσικά άλλαξε η W τόνος που είναι η δύναμη αντίδραση στο W. Αφού δεν άλλαξε το W, δεν άλλαξε και το W τόνος. Μα ούτε το ταφ άλλαξε. Άρα λοιπόν οι δυνάμεις ταφ τόνος, W τόνος και εδώ πέρα στο φανταστικό μας παράδειγμα είναι ίδιες, έτσι. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Τι έχει αλλάξει μόνο? Άλλαξε μόνο τελικώς η α και η νι. Αυτές οι δύο δυνάμεις αλλάξανε. Πάντα ίσες, έτσι. Άρα λοιπόν το σώμα ισορροπεί, διότι η συνισταμένη της σίγμα F και της νι είναι 0, ή πώς αλλιώς μπορούμε να το πούμε, η συνισταμένη της W, της ταφ και της νι. Γιατί την νι εδώ πέρα κανονικά κανείς μπορεί να την πάρει από εδώ πέρα την νι και να την βάλει εδώ, φανταστείτε, και να δει ουσιαστικά τι? Ότι αυτή εδώ η δύναμη W είναι ίση με ταφ συν νι. Αν το πάρω από εδώ και το βάλω εδώ πέρα για να το δείτε, όχι έβγαλα το άλλο, λοιπόν θα δείτε ότι είναι το ίδιο. Επομένως καταλήγουμε ότι με τον τρόπο αυτό έχουμε ουσιαστικά τι κάνει? Μειώσει ουσιαστικά την δύναμη που ασκούμε πάνω στο δάπεδο και ταυτοχρόνως τη δύναμη που ασκεί το δάπεδο στο σώμα. Ποιος είναι ο λόγος που μπορεί να συμβεί αυτό? Ότι τελικώς το δάπεδο έχει μια συγκεκριμένη δυνατότητα στο πόσο δύναμη μπορεί να βάλει προς τα πάνω αυτή η νη. Έτσι, άλλη η δύναμη μπορεί να βάλει το δάπεδο, για παράδειγμα ένα δάπεδο που θα είναι από χαρτί ή θα είναι από γρανίτη ή θα είναι από γυαλί. Επομένως με τον τρόπο αυτό το κάνουμε εμείς τι κάνουμε? Βοηθάμε την περίπτωση που για παράδειγμα δεν θα μπορούσε το σώμα να αντέξει μια δύναμη, εδώ το δάπεδο να αντέξει μια μεγάλη δύναμη α, θα έσπαγε δηλαδή εδώ πέρα. Οπότε τι κάνουμε εμείς? Κρατάμε λίγο από πάνω από το χέρι μας, βάζουμε μια δύναμη ταφ και έτσι ουσιαστικά λοιπόν το σώμα αντί να ασκήσει τη μεγάλη αυτή δύναμη ασκεί μια πιο μικρή δύναμη αυτή εδώ πέρα και την οποία μπορεί να αντέξει και πώς θα αντιδράει με αυτή την νη. Εντάξει, αυτή βασικά είναι η λογική του να κρατήσω το σώμα προς τα πάνω. Και θα δούμε και στο τρίτο βίντεο στη συνεχεία μια εναλλαγή αυτής της περίοδος, όπου έχουμε το εξής: αντί να έχουμε μια δύναμη εδώ πέρα ταφ προς τα πάνω, θα βάλουμε μια δύναμη ταφ προς τα κάτω, ουσιαστικά για να δυναμώσουμε, να ενισχύσουμε, να αυξήσουμε την δύναμη η οποία πιέζει το